Είμαι ο Χάρης Λαλάτσης, είμαι ο founder της Erax Analytics. Έχω ένα πτυχίο στην διοίκηση επιχειρήσεων και ένα μεταπτυχιακό στο marketing. Τα τελευταία 15 χρόνια ασχολούμαι με την έρευνα, είτε αυτή είναι κοινωνική, πολιτική, είτε επιχειρησιακή. Και η αλήθεια είναι ότι η αγάπη μου για τους αριθμούς και η αγάπη μου για την κατανόηση μάλλον του τρόπου με τον οποίο οι άνθρωποι παίρνουν αποφάσεις είναι κάτι το οποίο λατρεύω να ψάχνω και έχει τραβήξει τη δουλειά μου. Το 2019 αποφάσισα να ιδρύσω την Erax Analytics, τη δικιά μου πλέον εταιρεία έρευνας αγοράς, ούτως ώστε να φέρω την εμπειρία μου και να αλλάξω την έρευνα έτσι όπως γίνεται. Στόχος μου ήταν να βοηθήσω τις επιχειρήσεις και τους οργανισμούς να καταλάβουν πολύ καλύτερα τους ανθρώπους και τους καταναλωτές, ούτως ώστε να μπορέσουν να προσαρμόσουν τις στρατηγικές τους προς τις δικές τους ανάγκες. Πρώτη συνέντευξη σε μια δουλειά. Ένα τεράστιο θέμα, φαντάζομαι για πάρα πολλούς, αγχωτικό, πιεστικό. Στόχος είναι λοιπόν στο συνέδριο της SKG Education να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε όλη αυτή την εμπειρία από την πλευρά ενός νέου παιδιού. Πώς βλέπει την πρώτη συνέντευξη, πώς πέρασε, πώς προετοιμάστηκε, πώς του φέρθηκαν. Ούτως ώστε να μπορέσουμε να καταλάβουμε λίγο καλύτερα τι περνάνε και αυτοί οι άνθρωποι και να βελτιώσουμε τον τρόπο που γίνεται η πρώτη συνέντευξη. Θα χαρώ να σας δω στο συνέδριο της SKG Education και να πούμε πολλά περισσότερα.